γυναικών παρακύλων, σαν ιδέα ξεκίνησε το Νοέμβρη του 2000. Ήταν μια προσπάθεια 11 νέων γυναικών που οραματιστήκαμε να ανοίξουμε ένα παράθυρο στην κλειστή επαρχιακή κοινωνία που αποφασίσαμε να ζήσουμε, να μην μείνουμε άνεργες αλλά ούτε και ανενεργές, να αξιοποιήσουμε τον τόπο μας που απλόχερα τον πρίκησε η φύση με ένα πανέμορφο πορτοκαλαιώνα, ελαιώνες, δάση, θάλασσα, πεδιάδα, βουνά, ποτάμια και αυτόν ουρανό να ονειρευόμαστε. Χρειάστηκε να περάσει ένας χρόνος για να προχωρήσουμε στην επίσημη ίδρυσή του, γιατί θέλαμε πρώτα πειραματικά να δοκιμαστεί η ομάδα μας στους στόχους και τα οράματά μας. Στο χρόνο αυτό αναπτύξαμε πνεύμα σεβασμού και αλληλεγγύης μεταξύ μας, υπερίσχυσε το εμείς και το Νοέμβρη του 2001 προχωρήσαμε στην ίδρυσή του. Τα προβλήματα ήταν πολλά. Οικονομικά, γραφειοκρατικά, αγορές διάθεσης των προϊόντων που θα παράγαμε, επιλογή προμηθευτών και το σπουδαιότερο, αμφισβήτηση της τοπικής κοινωνίας για το εγχείρημά μας. Πολύ πρωτοποριακό για τα δεδομένα του χωριού, τα κουρτσέλια, όπως μας αποκαλούσαν τότε, να αναπτύξουν επιχειρηματική δράση, ταυτόχρονα με την ενδοσπιτική δραστηριότητα. Ο στόχος όμως είχε βρεθεί και έχοντας ηθικούς υποστηρικτές, τους ανθρώπους από το οικογενειακό μας περιβάλλον, ξεκινήσαμε. Δεν ήταν καθόλου εύκολος ο δρόμος. Ξέραμε όμως κάθε φορά που θέλουμε να φτάσουμε. Γνωρίζοντας ότι τα προγράμματα και οι επιχορηγήσεις είναι τεχνητά μέσα συντήρησης και δεν αποτελούν στρατηγικές ανάπτυξης, ενταχθήκαμε στο πρόγραμμα νέου ελεύθερου επαγγελματία του ΟΑΕΔ προκειμένου να καλύψουμε αγορές εξοπλισμού και να διαμορφώσουμε το εργαστήριό μας. Αποσπάσαμε 7,5 εκατομμύρια δραχμές, μικρό ποσό τότε για τις ανάγκες μας που φτάνανε στο ύψος των 21 εκατομμυρίων. Και με κεφάλαιο μόνο τις συνεταιριστικές μας μερίδες, που ήταν ελάχιστες, 60.000 δραχμές για κάθε μέλος. Ωστόσο, αποφασίσαμε να δουλέψουμε όσο χρειαστεί, προκειμένου να οργανώσουμε το νοικοκυριό του συνεταιρισμού μας. 4 χρόνια πέρασαν χωρίς προσωπική αμοιβή. Η Κυψέλη μας όμως χτίστηκε και διαμορφώθηκε βάσει τις ανάγκες της για την παραγωγή γλυκών κουταλιού, μαρμελάδων, ζυμαρικών, σιροπιαστών, αρτοποιημάτων, αποσταγμάτων, υπηρεσία catering, έχοντας άδεια λειτουργίας από την Υγειονομική Υπηρεσία Λέσβου.
Ιδιαίτερα προϊόντα του συνεταιρισμού μας είναι το γλυκό κουταλού τσάγαλο, το ανθόνερο, απόσταγμα από φύλλα νερατσιάς, η γεμιστή πλατσέτα το σαρίκι, το φυσικό θαλασσινό αλάτι με τα μυρωδικά, τα χειροποίητα αμυγδαλωτά, τα μανταρινάτα. Στη συνέχεια, με την ένταξή μας στα ολοκληρωμένα προγράμματα αγροτικής ανάπτυξης ΠΕΠ Βορείου Αιγαίου, καταφέραμε να εφαρμόσουμε στο συνεταιρισμό μας σύστημα ασφάλειας και διαχείρισης τροφίμων ΧΑΣ κατά το διεθνές πρότυπο ISO 22000 του 2005. Το θεωρούσαμε υποχρέωσή μας στον καταναλωτή, με τον οποίο έχουμε γεφυρώσει μια άριστη σχέση, παρέχοντάς του προϊόντα και υπηρεσίες αρίστης ποιότητας. Χρησιμοποιούμε πάντα αγνές πρώτες ύλες του τόπου μας και τα προϊόντα που παράγουμε είναι χωρίς συντηρητικά, τεχνητά χρώματα και ουσίες. Συνοδεύονται πάντα με εγγύηση επιστροφής. Τροφοδοτούμε καταστήματα πώλησης παραδοσιακών προϊόντων σε πολλές πόλεις της Ελλάδας και λίγο στο εξωτερικό. Αναλαμβάνουμε την κάλυψη όλων των κοινωνικών εκδηλώσεων στον χώρο που επιλέγει ο πελάτης και διαθέτουμε εξοπλισμό εξυπηρέτησης 500 ατόμων. Στο εργαστήριό μας ομάδες που ενδιαφέρονται να παρακολουθήσουν και να συμμετέχουν σε παραγωγικές διαδικασίες και στη συνέχεια να απολαύσουν στην αυλή του συνεταιρισμού μας τις δημιουργίες τους. We open it like that. We open it. Slowly, slowly we open it. Even? No, this is it. Yes. Μαύρια, πορτοκυμμένη, κρεμμύδι και ρίγανη. Olives and onion and oregano. I want oregano. Right? Η δεύτερη κίνηση είναι αυτή, ένα κουταλάκι εδώ. Το γεμίζουμε στο έτσι. Inside, ένα μόνο. Όσο θέλει ο καθένας. Όταν είναι πολύ βγαίνει και απ' έξω. One or two spoons. Oh, you want to take further? That's all right. Okay. Should be one or two spoons. Yep. One? Τελειώσει αυτό. Και now, see here. See here. Now, το μισό που πάμε. We cover half of it. Και πηγαίνουμε. And we close it like that. See here. Με όποιο τρόπο θέλει ο καθένας. As you wish to do. We can do different things. I'll be worried. Ένα από το κομμάτι
big tail fell off my head. Το πειράζει στο ίδιο το ψυγείο. Α, εντάξει, Μαρία. There we go. So we have to put them all there, Oh, very good. bake them. Η Μαρία μπορεί να σου δώσει πολύ. That's a must. That's a sack. Do you recognize yours? Well, it is. It's so cute. Ah. Was that who you was intended? Yeah, yeah. They do never know it. Goes to work. Maybe they never know. My sister had all the comics, all the Να σου πω, ναι, έχει ρύζι, rice, κρεμμύδι, onion, μαϊντανό, parsley, δυόσμο, peppermint, άνηθο, mint, άνηθο, dill, αλάτι, πιπέρι και λάδι. Salt, pepper and oil. Κολοκύθι. Και κολοκύθι τριμμένο. And zucchini. The rice is not cooked. It's not cooked. Not cooked. Δεν είναι όλα μάιν. Όλα μάιν, τίποτα, ναι, όλα μάιν. Όλα είναι μάιν. Τριμμένο, ανεκατωμένο. Παίρνουμε τώρα ένα φουλαράκι ο καθένα. Λοιπόν, πάμε. Yeah, oh my goodness. Now we have this That's got all the sides. wine leaves. Yes, wine leaves. Τώρα πώς θα το κάνει ο καθένας, δεν θα θα μας δείξετε πώς θα τα τυλίξουν. Α, ξέρει τα μάτια. Ποιος εκεί είναι εδώ. Salt water, dry. Not water. Salt. Salt, pepper, lemon. So you put some of it in it. First, have a look to the document. This is the right part. You see, δείξτε το λίγο. Η καλή που είναι αυτή, έτσι, και αυτό είναι η ανάποδη, εδώ. You see here, this is the right part. Right, yeah, okay. I've got a hole. Δείξω κι άλλο, δεν το βλέπω εκεί. Ορίστε, εδώ μέσα βάζουμε την γέμιση και αυτή είναι η καλή του. This is the good one. Καλή σημαίνει η εξωτερική. Η αριστερή μεριά είναι καλή. Εμείς βάζουμε από την άλλη. So you put some in the middle. In the middle. Yes. Enough? Yes. Αν θέλετε και κάτι εσείς, αν βάλουμε λίγο μέσα. Έτσι. Right, the small one. So that's that one going up. Yes, that one going up. Σφιχτό, πώς το λέμε σφιχτό. Εδώ. Έτσι. Yep. Αυτά. Ένα εδώ. Ένα εδώ. Beautiful. Έτσι. Το σφίγγουμε. Και να το... Επόμενο. Look at that. Manage to prepare your first one? It's enough, eh? No, that's perfect. Well, you're giving me very, very small ones. Yes. So start. Δεν θέλει να βάζουν πολύ μέσα. Don't put much in it, γιατί φουσκώνει και... Because it will go, it will get bigger when it expands. Δεν βάζουμε πάρα πολύ, γιατί δεν βράζει το ρύζι του σκόνη, είναι τότε πολύ... I didn't do that, you did that. Έτσι είναι και το
καλύτερο μενού. How long do they cook? Για πόση ώρα ρωτάμε, πόση ώρα το ψήνετε? Πόση ώρα? 14. Only 1/4 of an hour. Sometimes big, put more. What kind of rice? Rice. Bit more? How many? Glacé, Carolina. Είναι Καρολίνα με κίτρινο ανεκατωμένο. Καρολίνα με κίτρινο. Τι είναι όμως? Ένα στο σπυροκόπτη. Πώς το λένε τώρα αυτό? It's two kinds of rice. Please listen to me. It's two kinds of rice, but you can use only one. It's Carolina rice or the rice for pilaf. Cow rice. Carolina. Βάζουμε έτσι το πιάτο σε χαμηλή φωτιά να τα καλύπτει, 2 ποτηράκια νερό και όταν πάρει δράση και αρχίσει και κάνει το κόκλο ρίχνουμε και λίγο λάδι, έτσι ένα ποτηράκι του δασικού λάδι. So we put the plate first, maybe a little bit larger plate, and then we put 2 cups of water, and then after it was boiled, 1 cup of olive oil. Και το λεμόνι στο τέλος, έτσι όταν πιο κοντεύουμε να το σβήσουμε, ρίχνουμε και το λεμόνι μέσα. Γιατί σφίγγει το λεμόνι, όταν το ρίξουμε από νωρίς θα σφίγγει. Αυτό, έτσι. Και όταν το γι' αυτό ρίχνουμε άλλο ένα ποτηράκι θέλει. Αλλά όχι όλο μαζεμένο γιατί θα γίνει. We will put the second in a while. We have a look. Μόλις έτσι που σκώσει ρίχνουμε άλλο ένα ποτηράκι και μετά το λάδι. And then after that the lemon together with olive oil. All the water to evaporate? Is all the water to go when you're all the simmering? water to go, 2 cups of water, And it should evaporate? Yes. It should not evaporate, it will take, the rice will take. Absorb. Yes. Does she put another lid on top of this? Yes. Always covered. Θέλουμε να ασχοληθούμε συστηματικά με τον εναλλακτικό τουρισμό, γιατί στον παράδεισο που λέγεται Παράκλα και έτυχε να ζούμε, οι απολαύσεις περισσεύουν.